Ματ Μιτ. Το έχει παρατήσει πια. Το έχει παρατήσει πια. Με Σταύρο 22 και εγώ Γκόντενια 39. Θα πάμε να ανακαλύψουμε έναν creepy σταυρό που είδαμε από κάτω. Πάνω στο κλεισάκι, σε ένα κλεισάκι. Σαν δασάκι. Αν θυμάστε την πρώτη φορά που παγιδευτήκαμε στο δάσος, σας είπαμε που πήγαμε στο δάσος. Βρήκαμε τι είναι. Το βρήκαμε. Βγήκαμε. Εκεί πέρα έχει ελαφιά. Είδατε. Και ανεβαίνουμε. Ελπίζοντας να βρούμε το σταυρό για να σας το δείξουμε. Το βρήκαμε, παιδιά. Αυτό. Να βρούμε και εδώ καμιά λεπουσόφια, όπως βρήκαμε πιο πίσω. Βρήκαμε, παιδιά, μια σκοτωμένη αλεπού. Ένα αμάξι. Όντως. Δεν βλέπω κάτι εγώ, παιδιά. Δεν βλέπω, αλλά ακούω. Αμάν. Ναι, όντως. Για στο κάτω να το δείξουμε στα παιδιά. Παιδιά, κοιτάξτε. Λοιπόν, δεν ξέρουμε αν είναι ακριβώς σταυρός. Από κάτω πάντως το βλέπουμε σαν σταυρό και θέλουμε να το εξερευνήσουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Το λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.